τώρα είναι άρρωστη με καρκίνο. Μου κατάνια, ποιος θα πάρει, τι θα πάρει τώρα. Πάρε μυαλό. Δεν ξέρω τι μυαλό μου μπορώ, τώρα δεν καταλαβαίνω. Υπάρχει μόνο όμως τα κτηρία μέσα στο Έτσι, και μόνο καλοκαίρι παίρνανε σε πέφτει στο 5-20 πίσω από αυτό. Υπάρχει κάτσε και δεν βλέπεις όμως που τραγώνεις στο λαό. Εγώ περιμένω το λεωφορείο να πάω στο δουλειά, αυτό περιμένει να πάει βόλτας. Δηλαδή να κάνει ένα καφέ στο σπίτι, αφήνει και λεφτά. Καφέ, τέτοια, όχι λεφτά κοντρά, εντάξει, καθεμένο. Δηλαδή να κάνει ένα καφέ στο σπίτι και πάει στο καφενείο του. Μου πάνε εδώ στο λεωφορείο, κάνει καφέ, 2 φορές το ροπάει, παπ, το πετάει. Εδώ είναι καφέ, τόσο είναι το καφέ. Εσύ την προμιέρα, σφουγγαρίσει με το είναι όλα το σπίτι και αυτή. Είναι όλο το σπίτι, το πάει, κάνει. Καλά το κάνει, δεν κάνεις άλλο, αυτό δεν τα κάνεις. Καλά τις Μαζί πηγαίνω.